Ωραία. Αγαπητές φίλοι και φίλοι, καταρχάς ευχαριστώ που ήρθατε και γεμίσατε την αίθουσα. Θα κάνω μια μικρή ομιλία. Υπόσχομαι ότι δεν θα σας κουράσω, δεν νομίζω θα σας κουράσω. Αυτή η αίθουσα έχει μια μακρά ιστορία και τη γνωρίζουν οι παλαιότεροι. Ξεκινάω από αυτό, αλλά είναι καλό να την γνωρίσουν λίγο και οι νεότεροι. Πριν από 15 χρόνια, ακριβώς εδώ, στις 16 Φεβρουαρίου του 2008, τιμήθηκε ο Νίκος Φιλάρετος από το Δήμο μας. Θα εξηγήσω γιατί το θυμάμαι αυτό και το λέω. Ήταν ο πρώτος δήμαρχος της μεταπολίτευσης που κέρδισε τις δημοτικές εκλογές του 1975 ενάντια τότε σε όλες τις προβλέψεις, καθώς είχε ένα πολύ ισχυρό αντίπαλο. Ένα αντίπαλο από την δεξιά, από το δεξιό χώρο, πολύ αγαπητό στον κόσμο, τον χειρούργο Παναγιώτη Καμπανάρο. Και το πέτυχε αυτό, να κερδίσει αυτές τις εκλογές απροσδόκητα ο Φιλάρετος, γιατί εξέφρασε την αγωνία της πλατιάς και μεγάλης πλειοψηφίας των Συριανών για το μέλλον, δηλαδή εξέφρασε την ελπίδα. Ότι εκείνη τη στιγμή, βγαίνοντας από τη Χούντα, ουσιαστικά βγαίνοντας από τον εμφύλιο, όλη την περίοδο από το 1975 μέχρι το 1981, αργά-αργά η χώρα τότε έβγαινε, νομίζω, από τον εμφύλιο, και ότι κάτι άλλαζε. Και αυτό εξέφρασε τότε ο Φιλάρετος. Αλλά γιατί τιμήθηκε εδώ τότε? Για την προσφορά του, βέβαια, στην πόλη, και γιατί όμως είναι αίθουσα αυτή? Γιατί ο αείμνηστος Φιλάρετος τέθηκε επικεφαλής ενός αγώνα για το δημόσιο χώρο. Ενός αγώνα δύσκολου, που εν πολλοίς φαινόταν τότε συγκεκριμένος αγώνας χαμένος. Στα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης, το πνευματικό κέντρο, δηλαδή αυτό το μεγάλο κτίριο στο κέντρο της Ερμούπολης που είμαστε τώρα, ήταν ένα δημοτικό ακίνητο που βρισκόταν στα χέρια ενός ιδιωτικού ομίλου, μιας ένωσης. Ο Φιλάρετος, με αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, αγωνίστηκε, προσέφηκε στη δικαιοσύνη, κέρδισε τις δύο πρώτες δίκες, με τις οποίες καταρχάς οι αίθουσες Ρίτσος και Παναγούλης επέστρεψαν στο Δήμο και ξεκίνησε άμεσα η χρήση εκείνων των αιθουσών, των δύο αιθουσών, από το Δήμο. Μόνο η Δημοτική Βιβλιοθήκη κάτω χρησιμοποιούνταν από το Δήμο. Κατόπιν υπήρξαν βέβαια προσφυγές από αυτούς που χρησιμοποιούσαν το χώρο, που τον θεωρούσαν δικό τους. Αυτές έφτασαν και κρίθηκαν στον Άριο Πάγο στα μέσα της δεκαετίας του 80, δηλαδή η ιστορία ήταν μακρά και επίπονη. Και η υπόθεση τελεσιδίκησε υπέρ του Δήμου στα μέσα της δεκαετίας λοιπόν του 80, το 85, το 86, επί Δημάρχου Λευτέρη Πιταούλη. Και όλο το ακίνητο πέρασε στο Δήμο. Μπορείτε να φανταστείτε το χώρο, εσείς που με ακούτε, το χώρο που είμαστε σήμερα, χωρίς τους αγώνες του Νίκου Φιλάρετου, να ανήκει σε ένα ιδιωτικό σωματείο, να έχει τύχη εκμετάλλευσης, ενδεχομένως όλα αυτά τα χρόνια, σκεφτείτε το 1975 έτσι, να έχει πωληθεί, να έχει δοθεί σε έναν επενδυτή για να κάνει κάτι καλύτερο σε αυτό το χώρο, να αναπτύξει το χώρο κλπ. Πάντως, να μην φιλοξενεί εκδηλώσεις, να μην φιλοξενεί το πανεπιστήμιο δίπλα, αίθουσα τέχνης, το μικρό μουσείο, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία εμείς οι κάπως νεότεροι, και όσοι από εδώ είναι πιο μικροί από μένα, το θεωρούν, δεν ξέρουν αυτή την ιστορία νομίζω, το θεωρούν ότι ο χώρος ήταν πάντα του Δήμου, όπως και θα έπρεπε να είναι. Γι' αυτό τον τεράστιο ιστορικό συμβολισμό, όταν ο Δήμο μας ήταν που ο Δήμος μας τίμησε το Φιλάρετο σε αυτή την αίθουσα. Είχα την τιμή τότε, εγώ είχα την τιμή να τον ξέρω και από παιδάκι, γιατί θυμάμαι πολύ καλά τις δημοτικές εκλογές του 1975, όταν εκλέχθηκε δήμαρχος, αλλά είχα και την τιμή να τον υποδεχτώ το 2000 εδώ, ως πρόεδρος του Πνευματικού Κέντρου, για να του παραδώσει την τιμητική πλακέτα της πόλης, με πολύ σπάνια τιμή, ο τότε δήμαρχος Γιάννης Δεκαβάλας. Ήταν οι εποχές που οι δημοτικές αρχές δεν είχαν χρήματα από το ΕΣΠΑ και μπορούσαν μόνο να διαχειριστούν τη μιζέρια των ελληνικών πόλεων, της φτώχειας τότε, δεκαετία του 70 έτσι, της φτώχειας και του φόβου που έβγαιναν αργά-αργά από τη Χούντα, με την αστυνομία ακόμα δίπλα, τους φακέλους και όλα αυτά τα πράγματα που ξέρουμε. Αλλά ίσως γι' αυτό οι δημοτικές αρχές αναπλήρωναν σε κύρος, σε ανάστημα, σε ιδεολογία, σε αρχές, σε διάθεση για αγώνα, αυτό που δεν είχαν σε χρήματα. Διάθεση να υπερασπιστούν κάθε τι δημόσιο, γιατί δεν είχε πετύχει ακόμα τους στόχους της, όπως το έχει καταφέρει σε μεγάλο βαθμό σήμερα, η γνωστή διαβολή του δημοσίου, ότι το δημόσιο είναι κακό. Αυτές τις μέρες είδαμε ένα τεράστιο κίνημα που ξεκίνησε στην Πάρο να αγωνίζεται για να κάνει ο Δήμος τη δουλειά του. Δηλαδή να εξασφαλίσει ότι οι δημόσιες παραλίες είναι δημόσιες. Αυτό που λέει το Σύνταγμα. Και δυστυχώς, ή μπορούμε να πούμε και ευτυχώς ίσως, υποχρεώθηκαν οι πολίτες να βγουν μπροστά, να κινητοποιηθούν, να απαιτήσουν από το Δήμο και πολύ σύντομα από πολλούς Δήμους της χώρας, γιατί το μήνυμα μεταδόθηκε, να ακούν τις απαντήσεις ότι
η διάταξη τάδε, το άρθρο τάδε, υποπαράγραφος τάδε δεν μας επιτρέπει να κάνουμε αυτό, ή θα βάλουμε πρόστιμο, ναι, σε αυτόν που έχει καταλάβει την παραλία το Νοέμβριο, και το πρόστιμο θα είναι κάποιο ποσό μικρό σε ευρώ, που θα είναι το 1/10 από αυτό που κέρδισε δουλεύοντας σε χώρο δημόσιο, σε χώρο δικό μας. Και θα αναρωτιόταν κανείς, αυτό που λέμε λαϊκίστικα, που το να λέμε λαϊκίστικα και λαϊκισμός είναι μια άλλη έννοια, η οποία είναι τελείως λανθασμένη όταν χρησιμοποιείται υποτιμητικά. Αν ο ιδιώτης με τις ομπρέλες είχε κάνει άραγε κατάληψη στο οικόπεδο του κάθε δημάρχου που δίνει αυτές τις απαντήσεις, στο δικό του οικόπεδο, τότε τον επόμενο Νοέμβριο θα είχε ξεσηκωθεί ο δήμαρχος να τον αποβάλει από το χώρο. Τον επόμενο Νοέμβριο θα είχε αντιδράσει και θα είχε βάλει πρόστιμο. Ή θα τον είχε υπερασπιστεί τον ιδιωτικό του χώρο, αυτό ξέρουμε ότι θα είχε γίνει, με νύχια και με δόντια από την πρώτη μέρα. Γιατί δεν υπερασπίζεται με τον ίδιο τρόπο το δημόσιο χώρο κάθε δήμος σήμερα? Γιατί στην Ελλάδα ο δημόσιος χώρος θεωρείται ανάξιος υπεράσπισης? Και τι σχέση έχει αυτό με τη διαφθορά, για την οποία πολύ συχνά μιλάμε? Είναι τεράστια η σχέση. Αν κάποιος δεν υπερασπίζεται το δημόσιο χώρο σε ένα πεζοδρόμιο ή σε μια παραλία ή σε ένα ακίνητο, πείτε μου, τι μας κάνει να πιστεύουμε ότι θα τον υπερασπιστεί σε ένα δημόσιο ταμείο που τυχαίνει να διαχειρίζεται, ή σε ένα δημόσιο έργο που επιβλέπει, ή σε μια δημόσια σύμβαση που υπογράφει με έναν εργολάβο? Σήμερα ο ρόλος της πολιτικής στο Δήμο είναι διπλός. Έτσι το αντιλαμβάνομαι και έτσι το αντιλαμβάνεται όλη η ομάδα στις συζητήσεις που έχουμε όλες αυτές τις 40 μέρες που τη φτιάξαμε, που τη φέραμε μαζί. Και έτσι πρέπει να πετύχουμε, να καταφέρουμε δηλαδή, να το αντιληφθούν όλη η κοινωνία. Κατά το ίμιση, ο ρόλος και η δουλειά μας είναι να πείσουμε τους δημότες ότι αυτά που μπορούμε να πετύχουμε με τη συμμετοχή μας, όλα αυτά που ακούσατε και από αρκετούς ομιλητές πιο πριν, είναι εκείνα που έχει ανάγκη ο τόπος. Κατά το ίμιση όμως. Το υπόλοιπο μισό είναι να ανοίξουμε τη συζήτηση, που είναι πολιτική και ιδεολογική, με την πιο ευρεία και αληθινή έννοια. Όπως μίλησα τώρα και εξήγησα δηλαδή για το δημόσιο χώρο, είναι πολιτική και ιδεολογική κουβέντα και πρέπει να ανοίξει σε όλο τον κόσμο και ιδιαίτερα στην νεολαία για όλα τα ζητήματα που αφορούν την κοινωνία μας. Τι είναι λοιπόν, για παράδειγμα, ως παράδειγμα απλό το έθεσα, από τα 30 ο δημόσιος χώρος και γιατί αξίζει να τον υπερασπιστούμε? Κόβει έσοδα ή φέρνει η υπεράσπιση του? Απάντηση άμεση. Ο επισκέπτης θα περπατήσει και θα κολυμπήσει άνετα, χωρίς να νιώθει ότι τον βιάζουνε, θα φέρει κόσμο στο νησί. Και το συνολικό όφελος θα είναι απείρως μεγαλύτερο από εκείνο το μικρό, μεγάλο για αυτόν, αλλά μικρό για τον τόπο, του επιχειρηματία που παραβιάζει τους κανόνες, καταλαμβάνει δημόσιο χώρο και κερδίζει από αυτόν. Όταν τον αφήνουμε να το κάνει, ως Δήμος και ως κοινωνία, τότε ζημιώνουμε το νησί. Δεν κερδίζει ο τουρισμός, κερδίζουν 10, χάνουν 1000. Τι είναι άλλο παράδειγμα η κοινωνική αλληλεγγύη στους ανθρώπους που και με δικό τους λάθος ενδεχομένως θα βρεθούν και 1 και 2 και 3 φορές, τονίζω, και με δικό τους λάθος. Πολλοί βρίσκονται χωρίς να είναι δικό τους το λάθος. Αλλά ας πάρουμε αυτούς που βρίσκονται σε απόγνωση στη ζωή τους 2 και 3 φορές από δικό τους λάθος. Θα τους τιμωρήσουμε ή θα τους συμπαρασταθούμε εξοδεύοντας δημόσιους πόρους? Προφανώς το δεύτερο. Θα κάνουμε λοιπόν προτεραιότητα, σαν δημοτική αρχή, την αναβάθμιση όλων των κοινωνικών υπηρεσιών του Δήμου, ώστε να προσφέρουν σε όλους και σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Θα κάνουμε περισσότερες δομές. Ναι, θα κάνουμε περισσότερες δομές. Θα δούμε πώς με το Δήμο επικεφαλής και επισπεύδοντα θα δημιουργηθεί, για παράδειγμα, μια δομή που θα αγκαλιάζει τους ανθρώπους με αναπηρία που σε κάποια στιγμή της ζωής τους μένουν χωρίς συγγενείς. Θα σκεφτούμε και αυτούς τους ίδιους, τους ανθρώπους με αναπηρία, αλλά θα σκεφτούμε και τους μεγαλύτερους ηλικίας συγγενείς τους που ζουν και φεύγουν από τη ζωή με την έγνοια τι θα απογίνει ο άνθρωπός τους που αφήνουν μόνος τους πίσω, γιατί εκείνοι τον φρόντισαν μέχρι εκείνη τη στιγμή. Δυστυχώς, ζούμε σε μια χώρα που δεν έχει λύσει αυτό το στοιχειώδες και βασικό πρόβλημα. Δεν θα το λύσουμε εμείς για όλη την Ελλάδα. Θα μπούμε όμως μπροστά και θα υποχρεώσουμε το Δήμο και την κοινωνία να το αντιμετωπίσει. Μπορεί ο Δήμος να το κάνει, μπορεί να είναι επισπεύδον, το λιγότερο που μπορεί να είναι επισπεύδον, ασφαλώς μπορεί να το κυνηγήσει και να το πετύχει. Μπορεί ο Δήμος να βελτιώσει την διαχείριση των απορριμμάτων και τη ανακύκλωση προς όφελος των δημοτών. Μπορεί, το έχει κάνει εξάλλου. Αλλά αυτό είναι δυνατόν να επιτευχθεί μόνο αν έρθει και δέσει το θέμα αυτό με τη διαχείριση του ΚΙΤΑ, η οποία με ένα παντελώς απαράδεκτο νόμο της κυβέρνησης, της τωρινής κυβέρνησης, αφαιρέθηκε τελείως αντισυνταγματικά, πιστεύω, από το Δήμο, ο δημοτικός ΧΙΤΑ,
και έχει περάσει στην ιδιοκτησία ενός φορέα που είναι μέτοχος και η περιφέρεια και όλοι οι δήμοι της περιφέρειας. Δηλαδή δεν ανήκει πλέον ο ΧΙΤΑ στο Δήμο Σύρου Ερμούπολης. Με αποτέλεσμα να μην τον διοικεί ο Δήμος, να του κοστίζει πολύ περισσότερο πλέον το σύστημα αυτοδιοίκησης, να μην του ανήκει πλέον η μία από τις δύο μεγαλύτερες περιβαλλοντικές υποδομές του νησιού. Η άλλη βέβαια είναι ο βιολογικός καθαρισμός. Και αυτό δεν είναι μόνο θεσμικό ατόπιμα, και δεν το λέω μόνο ως θεσμικό ατόπιμα που είναι. Είναι επίσης και πρακτικό. Γιατί ο τρόπος που καταφέραμε κάποια στιγμή, και αναφέρθηκαν πολλοί γιατί είναι γνωστή, και χαίρομαι που είναι γνωστό αυτή η ιστορία, που καταφέραμε λοιπόν κάποια στιγμή από το μηδέν να πείσουμε το Δημότη να περιορίσει τα σκουπίδια του και να ανακυκλώσει περισσότερο, δεν ήταν ότι λέγαμε, κοίταξε, αυτό είναι κάτι καλό που πρέπει να γίνει. Δεν ήταν αυτό μόνο. Ήταν το νιάξιμο για το χώρο. Το γεγονός ότι κάθε τρίμηνο δίναμε αναφορά και λέγαμε ότι αγαπητέ Δημότη, χάρη στην ανακύκλωσή σου, ο ΧΙΤΑ φούσκωσε, εντός εισαγωγικών, τόσα κυβικά μέτρα, αντί για τόσα. Αν δεν είχε κάνει ανακύκλωση και είχε φουσκώσει τόσα, τα περισσότερα, θα ήταν 2 μήνες λιγότερη λειτουργία στο μέλλον. Δηλαδή, όσο περισσότερη ανακύκλωση, τόσο μακρά η λειτουργία του ΧΙΤΑ. Απλό πράγμα. Επειδή το είχαμε δέσει και κουμπώσει αυτό και εξηγούσαμε ότι είναι καλό και για το περιβάλλον αλλά και για τον τόπο. Γιατί αν δεν κάνουμε ανακύκλωση σε 5 χρόνια, ο ΧΙΤΑ θα έχει γεμίσει. Ενώ αν κάνουμε θα κρατήσει 10 και 15, γι' αυτό ανταποκρίθηκε ο κόσμος, πιστεύω. Και γι' αυτό είναι και πρακτικό ατόπιμα πέρα από το θεσμικό, ότι αυτή τη στιγμή ο Δήμος δεν διοικεί το ΧΙΤΑ και δεν μπορεί να κάνει αυτό το κούμπομα και να δώσει αυτή την αναφορά στους δημότες. Ελπίζω ότι δεν θα ζήσουμε πράγματα που έχουν ζήσει άλλα νησιά. Είμαστε πρωτοπόροι κάποια στιγμή, ήμασταν πρωτοπόροι κάποια στιγμή ο Δήμος συνολικά στην λειτουργία του ΧΙΤΑ, στη δημιουργία του, στη λειτουργία του ΧΙΤΑ. Και φοβάμαι πάρα πολύ, καθώς δεν ακούω ότι έχει ξεκινήσει η κατασκευή δεύτερου κυτάρου, ότι μπορεί να ζήσουμε καταστάσεις που ζουν σε άλλα νησιά, όπως τα σκουπίδια που πάνε κατευθείαν στη θάλασσα, σε γειτονικά νησιά, ή που δεματοποιούνται σε χωράφια και δεν ξέρει κανείς τι θα γίνουν στο μέλλον. Μέχρι να πάρουν βέβαια φωτιά κτλ. Μπορούμε να προστατεύσουμε το περιβάλλον συνολικά. Δυστυχώς το νησί μας έχει βιώσει μια αρνητική κατάσταση τα τελευταία χρόνια. Η λέξη διχασμός που χρησιμοποιείται συχνά ίσως να είναι και λίγη, να μην αρκεί. Και αυτό οφείλεται στον τρόπο διαχείρισης, πιστεύω, πολιτικής και κοινωνικής διαχείρισης, που έχει επιλεγεί. Οι πολίτες έχουν δικαίωμα να νοιάζονται και να φοβούνται, να ανησυχούν δηλαδή για την υγεία των παιδιών τους, να αγωνιούν και έχουν δικαίωμα να γνωρίζουν τι ακριβώς συμβαίνει. Δεν είναι απάντηση οι αγωγές. Το έχουμε εκφράσει αυτό με κάθε τρόπο στο παρελθόν, ατομικά ο καθένας μας ως πολίτες. Το λέμε και τώρα και είναι αρχή μας ως παράταξη. Ποια λοιπόν πρέπει να είναι η στάση του Δήμου? Γιατί το να λέει κανείς απλώς κάποιος να δουλέψει, να λέει απλώς κάποιος ότι ας δουλέψει κάθε επιχείρηση, αρκεί να ακολουθεί τους όρους συγκεκριμένους, τους περιβαλλοντικούς, τους εργασιακούς, κάθε τι ή οτιδήποτε παρόμοιο, αυτό φυσικά δεν είναι θέση. Αυτό είναι ευχή. Αυτό μπορεί να το κάνει ένας άνθρωπος, μια ευχή. Ένας Δήμος δεν μπορεί να κάνει ευχές. Το πραγματικό ζήτημα είναι αν υπάρχει ουσιαστικός έλεγχος και συμμόρφωση στα ευρήματα του ελέγχου κάθε φορά. Και το πραγματικό ερώτημα είναι τι κάνεις ως Δήμος για να φέρεις αυτή την κατάσταση, όπου υπάρχει έλεγχος πραγματικός και συμμόρφωση για το καλό όλων, να τη φέρεις πλησιέστερα. Γιατί καθήκον του Δήμου είναι η διαφύλαξη υγείας όλων των πολιτών του και ακόμα περισσότερο των εργαζομένων κάθε επιχείρησης με περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Οι οποίοι, το έχουμε σκεφτεί αυτό ελπίζω, είναι στην πρώτη γραμμή. Είναι αυτοί που δέχονται περισσότερο σε μια επιχείρηση με αρνητικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα, είναι αυτοί που δέχονται πρώτοι και περισσότερο την υποβάθμιση της υγείας τους. Με δύο λόγια, και την εργασία αυτών των ανθρώπων έχεις ως Δήμος να μπεις μπροστά ενεργά, να την προστατεύσεις, αλλά και την υγεία τους. Συνεπώς, ο Δήμος πρέπει να είναι ενεργός και επισπεύδων στο ζήτημα της περιβαλλοντικής κατάστασης του νησιού, θα πιέσει και θα απαιτήσει διαρκή και πραγματικό έλεγχο. Παράδειγμα, το Υπουργείο Περιβάλλοντος λειτουργεί σταθμούς όλο το 24ωρο, πάρα πολλούς στην Αθήνα και σε όλες τις μεγάλες και σε πολλές μεσαίες πόλεις περιβαλλοντικού ενδιαφέροντος. Τέτοιοι σταθμοί πρέπει να λειτουργήσουν άμεσα και στο νησί. Ο Δήμος είναι υποχρεωμένος να το θέσει αυτό και να το απαιτήσει και να το θέσει σε λειτουργία, ώστε όλοι οι πολίτες πρώτα απ' όλα να γνωρίζουν. Η σωστή λειτουργία, η κοινωνική και μη διχαστική προσέγγιση, η διαρκώς ευρύτερη ενημέρωση της κοινής γνώμης, αλλά και η επένδυση στο περιβάλλον και στο ανθρώπινο δυναμικό, για παράδειγμα με ισχυρές μόνιμες συμβάσεις, είναι για κάθε επιχείρηση της Σύρου ο τρόπος που θα πάνε μπροστά, που θα αναπτυχθούν. Αυτές είναι που θα σώσουν και τις επιχειρήσεις.
Αυτά τα πράγματα είναι που θα φέρουν την τοπική κοινωνία σύμμαχο σε κάθε επιχείρηση και όχι απέναντι. Αυτή είναι και η μόνη πολιτική που μπορεί να προστατεύσει τις επιχειρήσεις και να τις κρατήσει ανοιχτές. Γι' αυτό πιστεύω ότι εμείς, χωρίς εξαρτήσεις, χωρίς δεσμεύσεις, θα είμαστε η δημοτική αρχή που θα συνομιλήσει με τις επιχειρήσεις, θα τις στηρίξει εκεί που μπορεί και θα τις κρατήσει ανοιχτές, εφόσον φυσικά είναι κάτι αυτό που το επιθυμούν και οι ίδιες και κάνουν ό,τι μπορεί γι' αυτό. Αλλά με τον υπεύθυνο τρόπο με τον οποίο περιέγραψα. Όμως η ομιλία αυτή σήμερα δεν είναι προγραμματική. Πρωτίστως ήταν μια παρουσίαση, είναι μια τυπική έναρξη για μας της προεκλογικής περίοδου. Για άλλα ζητήματα, 2-3 επέλεξα να αναφέρω, υπάρχουν πάρα πολλά. Θα μιλάμε διαρκώς στις 4 εβδομάδες που ακολουθούν, θα έχουμε επεξεργαστεί, θα υπάρξει για κάθε τι αναλυτικό πρόγραμμα, ήδη το εκδίδουμε. Όπως για παράδειγμα το πολύ σημαντικό ζήτημα της συμμετοχικής διακυβέρνησης και του συμμετοχικού προϋπολογισμού, που θα το κάνουμε κεντρικό στη διοίκηση του Δήμου, για την υγεία, για τη στήριξη του νοσοκομείου και του πανεπιστημίου, που δεν προσφέρει μόνο κατανάλωση και ενοίκιο στους Συριανούς ιδιοκτήτες, δηλαδή είναι τραγικό να το βλέπει κανείς έτσι. Είναι το πολύ βασικότερο ότι μας έχει χαρίσει την πιο ζωογόνο, πιστεύω, κοινότητα του νησιού, την ακαδημαϊκή κοινότητα, τους εκπαιδευτικούς του πανεπιστημίου και τους φοιτητές, πολύ περισσότερους κυρίως. Για την νεολαία των μνημονίων, την πιο άτυχη όλης της μεταπολίτευσης, που δικαίως είναι απογοητευμένη, απελπισμένη μάλλον, θα έλεγα, για την ανεργία, τις συνθήκες εργασίας που δεν είναι αντάξια των ικανοτήτων της και των σπουδών της. Έχει καλύτερες σπουδές από τις δικές μας γενιές των μεγαλύτερων, αλλά έχει χειρότερη εργασία. Με αστείους μισθούς και φτάνει κανείς, ξέρουμε πάρα πολύ κόσμο 35 χρονών, νέο κόσμο 35 χρονών, να έχει 2-3 χρόνια ασφάλιση, καταφέρει να έχει κολλήσει ένσημα 2-3 χρόνια και να είναι ήδη 35. Αυτό είναι το πιο δύσκολο και σπουδαίο καθήκον για μια δημοτική αρχή και κάθε τοπική εξουσία. Δυσκολότερο και από το πιο περίπλοκο έργο υποδομής, δηλαδή με την πρακτική άσκηση εξουσίας, με το ύφος, με τον τρόπο διοίκησης, να καταφέρει να κάνει την νεολαία να πιστέψει ότι όχι, φυσικά και δεν είναι όλοι οι ίδιοι, φυσικά και ψαρεύουν σε θολά νερά οι φασίστες που διαβάλλουν τη δημοκρατία, φυσικά και όλα μπορούν να αλλάξουν, αλλά όχι με ανάθεση σε κάποιον που τάζει να κρεμάσει τους πολιτικούς, για παράδειγμα, για το Α ή το Β, αλλά να αγωνιστεί η ίδια η νεολαία, προσπαθώντας να κατανοήσει και να λύσει, να πάρει την υπόθεση πάνω της, να λύσει τα προβλήματα και να αλλάξει την κοινωνία. Αυτή είναι η γενιά ελπίδα. Αυτή η γενιά που είναι τώρα, που γνώρισε τα μνημόνια από 18 χρονών, εκτιμώ ότι παρόλα αυτά είναι η γενιά τελευταία ελπίδα για μας τους μεγαλύτερους, η πραγματικά αδικημένη γενιά που μπορεί να ανατρέψει ένα σύστημα που διαφθείρει, τρώει τον κοινό πλούτο, αποστερεί το λαό από οποιοδήποτε δικαίωμα πραγματικής απόφασης. Και γι' αυτό διαλέγω να κλείσω αυτή την ομιλία με το ζήτημα της δημοκρατίας στον τόπο μας, που το θεωρώ πολύ σημαντικό. Σήμερα στη χώρα βιώνουμε μια πολύ δύσκολη περίοδο. Το κράτος δεν έχει επενδύσει ούτε στην προστασία από τις πυρκαγιές, το είδαμε, ούτε στην προστασία από τις πλημμύρες, το είδαμε, ούτε καν από κάτι πιο βατό και προβλέψιμο, χωρίς κόσμο να πνίγεται, όπως είναι ο πληθωρισμός. Γι' αυτό πέφτει στους ώμους ενός Δήμου, και με την τεχνική έννοια βέβαια, να κάνει έργα και σχέδια έκτακτης ανάγκης που θα προσφέρουν ασφάλεια στον πολίτη και να ασκεί κοινωνική πολιτική. Αλλά και γενικότερα στους Δήμους, με την έννοια της κοινότητας που θέλουμε να αποτελεί ο Δήμος μας, πέφτει το καθήκον να υποστηρίξει εκείνους που έχουν ανάγκη και το κράτος αμελεί. Το έχουμε δει σε άλλους Δήμους, γίνεται αργά-αργά, σε μικρό βαθμό και θα κάνουμε το ίδιο και περισσότερο. Αλλά αυτή δεν είναι η μόνη δυσκολία σε σχέση με τη δημοκρατία που βιώνει σήμερα η ελληνική κοινωνία, αν και από μόνη της είναι πολύ σημαντική. Υπάρχει κάτι άλλο. Μια πρωτοφανής, κατά την κρίση μου, ανομαλία σε πολιτικό επίπεδο στη χώρα μας αυτή τη στιγμή. Για πρώτη φορά από το 1974 η Ελλάδα διοικείται αποκλειστικά πολιτικά από ένα κόμμα σε όλα τα επίπεδα της εξουσίας. Στην εκτελεστική και νομοθετική εξουσία, στην κορυφή δηλαδή, στο επίπεδο των περιφερειών, όπου 13 περιφερειάρχες πλέον είναι φαβοροί και υποστηρίζονται από το ίδιο ακριβώς κόμμα. Είναι το πιο πιθανό σενάριο. Διαχειριστές, μάλιστα, οι περιφερειάρχες ενός τεράστιου πλούτου από το ΕΣΠΑ είναι οι άνθρωποι με τα περισσότερα χρήματα και
Αυτό αφήνει δυστυχώς η Ευρωπαϊκή Ένωση να λειτουργεί ως εργαλείο πολιτικής. Όταν ακούμε, για παράδειγμα, έναν περιφερειάρχη να λέει έκανα αυτό το έργο ή θα κάνω ή θα χρηματοδοτήσω, αυτό είναι, νομίζω, βρισκόμαστε στα πιο χαμηλά επίπεδα της δημοκρατίας και της πολιτικής. Και τρίτο επίπεδο, πιο κάτω, πάμε, κυβέρνηση και εκτελεστική και νομοθετική εξουσία, περιφέρεια με τα χρήματα, πιο κάτω οι Δήμοι, με τη συγκυρία να φέρνει πιθανότατα στη χώρα μας την πλειοψηφία των δημάρχων από το ίδιο κόμμα. Και αφήνω το τέταρτο επίπεδο εξουσίας, τα ΜΟΜΟΕ, τα οποία στηρίζουν, όπως γνωρίζετε καλά, σε μεγάλο βαθμό ένα κόμμα, το ίδιο. Η κατάσταση αυτή, αν δεν την έχουμε αντιληφθεί, είναι πρωτοφανής για την νεότερη ελληνική δημοκρατία και θέτει πλήθος κινδύνων. Προφανής τώρα διευκρίνηση. Ως δημοτικός φορέας κατεβαίνουμε στις εκλογές με στόχο να διοικήσουμε το Δήμο με αποτελεσματικότητα και κοινωνική ευαισθησία. Δεν είμαστε κομματικός φορέας. Με αυτά που είπα, δεν φαντασιωνόμαστε ότι θα κυβερνήσουμε το κράτος ή θα νομοθετήσουμε. Και ασφαλώς καλούμε όλους τους πολίτες να μας ψηφίσουν, ανεξαρτήτως του τι ψήφισαν το Μάιο και τον Ιούνιο. Ανεξαρτήτως. Όλους τους καλούμε σήμερα, τους δημότες της Ήρου, να μας ψηφίσουν. Εκτός βέβαια αν ψήφισαν τα κόμματα και τις μεταλλάξεις της Χρυσής Αυγής, ούτως ή άλλως. Αυτοί για την ώρα δεν ακούνε κανέναν και δεν απευθυνόμαστε σε αυτούς. Αλλά είμαστε επίσης ένας δημοτικός φορέας που οι απόψεις και οι ιδέες των μελών του είναι για μια κοινωνία που διαρκώς αλλάζει, αν θέλει να επιβιώσει. Προς όφελος, πώς αλλάζει, προς όφελος της μεγάλης πλειοψηφίας της κοινωνίας, που βλέπει την ανάγκη να συμβιώσουμε με κάθε άνθρωπο, όποια και αν είναι τα κοινωνικά ή τα προσωπικά του χαρακτηριστικά, εξωστρακίζοντας κάθε αντίληψη οικονομικής βίας, πολύ κοινό, ρατσισμού, ξενοφοβίας, ομοφοβίας, Ισλαμού ή κάθε θρησκευτικής, βάλτε εκεί το πρόθεμα, φοβίας. Και να θυμίσω ότι οι θρησκευτικές αντιλήψεις είναι προσωπικό στοιχείο κάθε πολίτη. Δώσαμε αγώνα κάποια στιγμή, το 1998-1999, για να μην αναγράφονται καν στις ταυτότητες, όταν άλλοι συντάσσονταν με τα πλήθη τότε στο Σύνταγμα και που οι ιδέες των μελών του Δήμου, της Δημοτικής Αρχής, της παράταξής μας, κυριαρχούνται από αισθήματα συνεργασίας με κάθε πολίτη, γεννημένο στη Σύρο ή αλλού που έχει έρθει να μείνει και να δουλέψει εδώ από όλη την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο. Αυτές είναι οι βασικές ιδεολογικές μας αρχές που έχουμε απόλυτα όλοι στην παράταξη συμφωνήσει. Διαφορετικά, ακούσατε, υποθέτω, τι είπε στην απολογία το δράστη στο Blue Horizon. Νόμιζε ότι ήταν μαύρος ή Πακιστανός. Μην έχει κανείς αμφιβολία πόσο σημαντικά είναι αυτά. Ο καθημερινός ρατσισμός σήμερα μπορεί να είναι επιστημονική ανοησία και απλό μίσος, αλλά ανά πάσα στιγμή μπορεί να σκοτώσει. Αυτή είναι η αλήθεια μας και ό,τι και αν ακούσουμε να λένε για μας είναι ισχυρή και ακλόνητη. Και με αυτήν θα πάμε στις εκλογές και θα νικήσουμε, γιατί είναι ιστορική κοινωνική ανάγκη. Με αυτήν θα πούμε έξω από αύριο και θα μιλήσουμε περήφανα για τις αρχές μας και με ενθουσιασμό τις 25 μέρες που ακολουθούν. Να πείσουμε ότι υπάρχει ένας δρόμος και είναι ο δρόμος της ανατροπής, της πίεσης, της υπεράσπισης του δημόσιου αγαθού, με αγώνα μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο και στην ιστορική αίθουσα συνεδριάσεων του Δήμου Ερμούπολης, εδώ δίπλα, και σε όλες τις κοινότητες του νησιού και στους χώρους εργασίας και στην πλατεία και στο λιμάνι για τον άτυχο Αντώνη Καριώτη, τον παραλίγο Πακιστανό, όπως ήμασταν εκεί πριν λίγες μέρες. Αν καταφέρουμε το πιο μαχητικό κομμάτι της κοινωνίας να μας ακούσει, να μας πιστέψει και να κατέβει μαζί μας, αν παρασύρωμε τους απογοητευμένους, τότε μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα. Και αύριο στις δημοτικές εκλογές και μεθαύριο στο Δημοτικό Συμβούλιο και στη διοίκηση του Δήμου. Η δημιουργία της δημοτικής μας παράταξης μπορεί να ξεκίνησε ως ένα σκύρτημα, ας το πούμε έτσι, στην κακή εκλογική συγκυρία, ως άμυνα, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, αλλά πλέον γίνεται επίθεση. Επίθεση σε ό,τι μας προσβάλλει, επίθεση για να πάρουμε τη ζωή μας πίσω στα χέρια μας. Και όλοι μαζί, όσοι είμαστε σε αυτή την αίθουσα σήμερα και όσοι μας ακούνε από αύριο, σας δίνω το λόγο μου, όλοι μαζί μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ.